Για ένα τρία λίγο εδώ πέρα. Δεν έχει αυτό το σπίτι. Σήμερα θα βιώσεις την εκδοχή της καρδιάς σου, Μελίνα. Έτσι και δεν πιστεύω να έχει μάτια για άλλη. Τέλος. Τα τσιλιμπορδέματα τέλος. Κομμένα. Τι είστε φιλοσιογράφος του Μέγα. Λοιπόν, γι' αυτό κορίτσια, όσες έχετε στο κινητό σας γραμμένο το κινητό του Ανδρέα, παρακαλώ να το σβήσετε αυτή τη στιγμή. Delete. Τέλος. Εκεί που λέει κανένας Ανδρέα το σβήνουμε. Επίσης, όσες έχετε κλειδί από την καρσονιέρα του, να το επιστρέψετε παρακαλώ αυτή τη στιγμή, να έρθετε να το πετάξετε εδώ μπροστά του. Εντάξει. Τουλάχιστον έγινα η κουμπάρα σου που έχουν η ελπίδα μετά. Εντάξει όλοι. Όχι. Πολύ ωραία. Δώσα την κλίδια. Εγώ τους αγάπησα, αλλά εσύ με πρόδωσες. Ήρθα από την Αγγλία να δω τις φέρμες μαζί. Ευχαριστώ όλους για τη μεγάλη σας κατανόηση.